Άστο. Πάμε να φύγουμε καλύτερα. Είμαι στον όγκο τώρα, μη... Έχετε γυναικάρες εδώ σέρες, καλοπερνάτε, έτσι. Το αριστερό σου χέρι. Εντάξει. Ποιος θα είναι. Ερωμηνιασμένοι είστε τώρα, εντάξει. Ρώτησε μου ό,τι θες, γιατί αγάπη. Ένα χειροκρότημα για τον Αργύρι μας. Μετά από να σε κοιμηθώ, ρώτησε με για τα σύνορα του χωσού. Για πρώτη σχόλια που θες να σφωθώ. Μόνο εγώ με ρωτήσεις αν θα πέθαινα χωρίς σένα. Η απάντηση είναι εύκολη για μένα. Πιο πολύ πόσο φαντάζεις, πιο πολύ πόσο φοβάσαι, πιο πολύ Όλοι. μες στα χέρια μου τα κοιμάσαι. Πιο πολύ πόσο φαντάζεις, πιο πολύ πόσο φοβάσαι, πιο πολύ όταν ονειρεύεσαι. Μες στα χέρια μου τα κοιμάσαι. Πιο πολύ από μένα σ' αγαπώ. Όλοι. Πιο πολύ από μένα σ' αγαπώ. Ένα χειροκρότημα εδώ για τον Αργύρι μας. Ένα χειροκρότημα εδώ στην πρωταγωνίστρια μας. Έτσι. Φτάνει. Φιλί, δεν έχεις σαν το μαλάκα τραγουδάω 3 λεπτά. Άντε δώστε ένα στο κούτελο, γιατί είναι και αξίριστος. Ωρε φίλε. Ένα χειροκρότημα για την κυρία Έλα το μας. καλέ, έλα το. Λοιπόν, καμιά παραγγελιά, ό,τι θέλετε το έχουμε εδώ, έχουμε τον παραγωγό μας.